Γεια σας, μπορώ να σας κάνω μια σύντομη ερώτηση? Καλημέρα. Ναι, ευχαριστώ. Γνωρίζετε τον κύριο Νίκο Παπαδόπουλο, ανεξάρτητο βουλευτή και πρόεδρος του κινήματος Ελληνικός Παλμός? Ναι, βέβαια. Το γνωρίζετε. Άρα και γνωρίζετε και για το συμβάν που είχε γίνει πέρσι στην Εθνική Πινακοθήκη σχετικά με τις βλάσφημες εικόνες που είχε ρίξει κάτω ο κύριος Παπαδόπουλος. Συμφωνείτε με αυτή την πράξη? Συμφωνώ απολύτως και επικροτώ. Έχετε να προσθέσετε κάτι επιπλέον? Σίγουρα, διότι η πράξη αυτή αναβιβάζει την ποιότητα και την πίστη του κάθε Έλληνα, ο οποίος όταν βλασφημούνται αυτά τα ιερά και τα όσια των Ορθοδόξων, θα πρέπει να έχει την ίδια αντίδραση που είχε ο κύριος Παπαδόπουλος. Ωραία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα. Και εγώ ευχαριστώ. Γεια σας. Γνωρίζετε τον Νίκο τον Παπαδόπουλο? Είναι πρόεδρος του πολιτικού κινήματος Ελληνικός Παλμός. Θέλω να μας πείτε σχετικά με το συμβάν που είχε γίνει στην Εθνική Πινακοθήκη πριν ένα χρόνο περίπου. Είχε ρίξει κάτω τις βλάσφημες εικόνες που απεικόνιζαν την Παναγία μας με τσιγάρο στο στόμα και τους Αγίους με νεκροκεφαλές. Συμφωνείτε με την πράξη του Προέδρου? Συμφωνώ απόλυτα. Αυτό που έκανε ο Πρόεδρος χρειάζεται ψυχή. Και ο κύριος Παπαδόπουλος έχει ψυχή, σέβεται τα θεία και αγαπάει την πατρίδα του, την πατρίδα μας. Αυτό νομίζω θα έπρεπε να κάνει ο κάθε Έλληνας και όλη η Ελλάδα. Ελληνικός Παλμός. Γεια σας, μπορώ να σας κάνω μια ερώτηση? Ένα γκάλωπ κάνουμε. Τον κύριο Νίκο τον Παπαδόπουλο τον ξέρετε? Το γνωρίζετε? Είναι πρόεδρος του Ελληνικού Κινήματος Ελληνικός Παλμός. Όχι. Γνωρίζετε το συμβάν που είχε γίνει πέρυσι στην Εθνική Πινακοθήκη με τις βλάσφημες εικόνες που πήγε ο Νίκο και τις έριξε κάτω ο κύριος Παπαδόπουλος? Συμφωνείτε με την πράξη αυτή που έκανε ο κύριος Παπαδόπουλος που τις έριξε κάτω? Πολύ καλά έκανε γιατί είναι βλάσφημη. Και σαν Ορθόδοξοι Χριστιανοί πρέπει να υπερασπιζόμαστε τα θεία. Άμα αφήνουμε τον καθένα να το αποκαλεί τέχνη, τι κάνουμε τότε? Ακριβώς. Τι λόγο θα δώσουμε? Ακριβώς. Είναι ένας κακοτέχνης. Μπορεί να φαίνεται στον κόσμο ακραίο, αλλά καμιά φορά αυτά που θεωρούνται ακραία τελικά είναι και τα πιο σωστά. Απλά ο κόσμος τα θεωρεί ακραία γιατί έχει βολευτεί να κάθεται στον καναπέ και να σχολιάζει στα καφενεία και στις παρέες. Αυτό έχω να πω. Γιατί και όλοι οι μεγάλοι κάνουν πράγματα που για τον κόσμο φαινόταν ακραία. Όπως για την ελευθερία μας. Το να γίνεται να πηγαίνεις, να κάνεις πόλεμο, δεν είναι ακραίο για κάποιους. Παρ' όλα αυτά όμως έπρεπε για να κερδιθεί η ελευθερία, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Οπότε το ακραίο το κάνουν μερικοί που θέλουν να αποβαθμίζουν και να σαμποτάρουν τέτοιες καταστάσεις, κατά την άποψή μου. Ακραίο δεν είναι κάτι όταν προσπαθείς να περασπιστείς την εθνικότητά σου, την πατρίδα σου, το πιστεύω σου. Σίγουρα, καλό είναι να αποφεύγονται, αλλά όταν βλέπεις ότι όλο αυτό το πράγμα, όλη αυτή η κοινωνία πάει ενάντια στα πιστεύω σου, κάποια στιγμή πρέπει να γίνει και κάτι για να ξυπνήσει ο άλλος, να ταρακουνηθεί και να πει όχι ρε φίλε, δεν τον έχουμε ως εδώ, δεν πάει άλλο. Αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας. Τον κύριο Νικόλαο Παπαδόπουλο από τον Ελληνικό Παλμό το γνωρίζετε, τον ανεξάρτητο βουλευτή? Όχι. Γνωρίζετε το συμβάν που είχε γίνει πέρσι στην Εθνική Πινακοθήκη με τις ναι, βλάσφημες εικόνες? Ναι. Ο κύριος Παπαδόπουλος τις είχε ρίξει κάτω αυτές τις εικόνες. Συμφωνείτε με την πράξη του? Εγώ όχι. Δεν συμφωνείτε. Για ποιο λόγο δεν συμφωνείτε? Γιατί ο καθένας έχει το δικαίωμα να κάνει ό,τι θέλει, να αναρτήσει, μπορούμε να το κρίνουμε αυτό, αλλά όχι να το βιάζουμε. Δηλαδή αυτό το θεωρώ μια βίαιη αντίδραση. Εγώ που νομίζω ότι δεν είναι καλό αυτό. Μάλιστα. Αυτό. Οκ, ευχαριστούμε Να είστε πολύ. καλά. Δεν μπορώ να καταλάβω το θέμα, τέλος πάντων. Ήταν η εικόνα με τσιγάρο στο στόμα, ένας κακοτέχνης είχε κάνει αυτές τις εικόνες, είχε κάνει τον Άγιο Χριστόφορο, Ναι. είχε κάνει άλλους Αγίους με νεκροκεφαλές και αυτές τις εικόνες ο κύριος Παπαδόπουλος πήγε και τις πέταξε, τις έριξε κάτω στην Εθνική Πινακοθήκη. Α, τις έριξε κάτω. Πολύ καλά έκανε, μπράβο του. Έγινε, ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Συγγνώμη, δεν έχω πει καφέ. Δεν πειράζει. Μπορούμε να σας κάνουμε μια ερώτηση, ένα γκάλωπ κάνουμε. Ναι. Τον κύριο Νικόλαο Παπαδόπουλο το γνωρίζετε? Είναι ο πρόεδρος του πολιτικού κινήματος Ελληνικός Παλμός. Όχι. Πέρσι είχε γίνει ένα συμβάν. Στην Εθνική Πινακοθήκη είχαν απεικονιστεί βλάσφημες εικόνες της Παναγίας μας με τσιγάρο στο στόμα και άλλων Αγίων. Και ο κύριος Παπαδόπουλος πήγε και τις έριξε κάτω. Συμφωνείτε με αυτή την πράξη? Όχι. Συμφωνείτε? Για ποιο λόγο δεν συμφωνείτε? Είναι καθενός προσωπικό θέμα τι θα ζωγραφίσει ή όχι. Άρα και εσείς συμφωνείτε με τις βλάσφημες εικόνες? Όχι. Αλλά δεν συμφωνείτε και με την πράξη του κύριου Παπαδόπουλου? Ναι. Ευχαριστούμε πολύ. Είχαν προβληθεί άσεμνες εικόνες της Παναγίας και των Αγίων μας. Ναι, Και ο κύριος Παπαδόπουλος πήγε και τα έριξε κάτω αυτά. τις εικόνες και Τις βλάσφημες εικόνες. Τις βλάστημες εικόνες. Καλά τις έκανε. Καλά τις έκανε. Καλά. Ευχαριστούμε. Να σας δώσω και το κυραρί του κύριου Παπαδόπουλου. Ευχαριστώ. Καλά τις έκανε. Να παλμό ελληνικό, απ' την καρδιά μου θα το πω. Με μια φωνή, σαν μια κραυγή, Ελλάδα μου σε αγαπώ.